Στην Qualcomm, τα τελευταία χρόνια, οι λέξεις καινοτομία και τεχνολογία έχουν συμβάλει αποφασιστικά στην ανάπτυξη αυτής της εταιρείας. Πολύ περισσότερο όμως από την αξία της τεχνολογίας, που αποτελεί βασικό πυλώνα, μεγάλη σημασία έχει η προστιθέμενη αξία του κάθε συνάρβου εργαζομένου. Ο συνδυασμός αυτούς μας επιτρέπει να κρατάμε υψηλό το επίπεδο των υπηρεσιών τόσο προς τους πελάτες μας, όσο και στην ποιότητα της εργασιακής μας καθημερινότητας. Αυτό λοιπόν μας κατατάσσει δικαίως στη λίστα με τις λίγες πιστοποιημένες εταιρείες στην Ελλάδα ως ένα από τα καλύτερα μέρη για εργασία. Στο τμήμα διαχείρισης έργων έχουμε ως βασική αποστολή την εκτέλεση στρατηγικών έργων τόσο προς τους πελάτες μας όσο και προς τον ίδιο τον οργανισμό. Αυτό συντελείται υπό το πρίσμα τριών βασικών κριτηρίων: πλήρη κατανόηση του αντικειμένου του έργου και του οικοσυστήματος που αυτό εκτελείται, υψηλή κατάρτιση διαχείρισης έργου σύμφωνα με αναγνωρισμένα πρότυπα, εφαρμογή ενός ηθικού πλαισίου διαφάνειας στη διαχείριση και επικοινωνία καθ' όλη την εξέλιξη του έργου. Έχοντας τα παραπάνω ως βάση, εργαζόμαστε με απόλυτο σεβασμό στις ανάγκες των πελατών μας, προσδοκώντας ένα υψηλό βαθμό ικανοποίησής τους από τις υπηρεσίες μας και ταυτόχρονα δεν ξεχνάμε πόσο σημαντική είναι η συμβολή όλων των εμπλεκόμενων ομάδων μέσα στο έργο.